Γίνε κομμάτια με 3 ασκήσεις. Deadlift, bench press, shoulder press. Ξεκινάμε με shoulder press. Δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος που ξεκινάμε με shoulder press. Απλά είχα έτοιμα τα πράγματα ήδη από πριν. Κάθε άσκηση θα έχει 3 εργάσιμα set. Okay. Όπως είπα, deadlift, bench press, shoulder press. Σε κάθε άσκηση θα έχουμε πρώτα ένα set ζέσταμα και άλλα 3 set working set και ένα τελευταίο set με λιγότερα κιλά, στο οποίο θα κάψουμε τελείως τους μυς. Δηλαδή κάνουμε το τελευταίο, το τρίτο set με τα περισσότερα κιλά που μπορούμε για περίπου 8 επαναλήψεις και στο τελευταίο, το αμέσως επόμενο, ρίχνουμε τα κιλά σχεδόν στα μισά και κάνουμε όσες περισσότερες επαναλήψεις μπορούμε μέχρι να πεθάνουν τελείως οι μύες. Πάμε να δούμε. Βάζω συνολικά 20 κιλά και θα κάνω ζέσταμα. Στο προηγούμενο, επειδή είχα κάνει πρόσφατα όμως, είχα κάνει με 30 κιλά ζέσταμα συνολικά. Οπότε θα κάνω με λιγότερα τώρα για αρχή. Επαναλήψεις, επειδή είναι ζέσταμα, 15 με 20 επαναλήψεις μέχρι να καούμε λίγο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ίσα ίσα να νιώσουμε ότι δούλεψαν οι μυς μας, οι μύες. Ελάχιστο κάψιμο, όχι να καούμε τελείως, γιατί θα δουλέψουμε στα επόμενα. Βάζουμε και άλλα κιλά. Αμέσως στο επόμενο set θα πάω με 40 κιλά συνολικά. Από τα 20 συνολικά πάμε στα 40. Και τώρα ξεκινάμε αυτή την πυραμίδα που κάνω από τα χαμηλά κιλά στα οποία θα κάνουμε περισσότερες επαναλήψεις. Είπα θα κάνουμε 3 set. Από τα χαμηλά κιλά στα οποία θα κάνουμε περισσότερες επαναλήψεις θα καταλήξουμε σε κάθε set να μειώνουμε κιλά, να αυξάνουμε κιλά και να μειώνουμε επαναλήψεις. Οπότε στο πρώτο set έχουμε 40 κιλά για 12 επαναλήψεις. Στο δεύτερο set θα έχουμε 50 κιλά 10 επαναλήψεις. Οπότε πρώτο 40 κιλά 12 επαναλήψεις, δεύτερο 50 κιλά 10 επαναλήψεις και τρίτο set 60 κιλά 8 επαναλήψεις. Οπότε κάνουμε μια πυραμίδα από τα χαμηλά κιλά με πολλές επαναλήψεις, φτάνουμε στα υψηλά κιλά με λιγότερες επαναλήψεις. Και οι επαναλήψεις είναι σε κάθε set 12, 10 και 8 στο τελευταίο. Και μετά, στο επόμενο που θα κάνουμε ως τέταρτο set ουσιαστικά, αλλά με τα μισά κιλά σχεδόν, θα κάνουμε πάλι 15 με 20 επαναλήψεις όσες βγουνε, μέχρι θανάτου. 40 κιλά, 12 επαναλήψεις. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Στις επαναλήψεις, κάθε επανάληψη που κάνουμε, τα κιλά τα κατεβάζουμε σχεδόν τελείως κάτω. Δεν χρειάζεται να ακουμπήσουμε αναγκαστικά στήθος, γιατί τσάμπα στρεσάρει στους ώμους. Μπορεί όμως να μην είναι τόσο ευλίγιστη. Σχεδόν μέχρι το στήθος και όταν κάνουμε επαναλήψεις, δεν τεντώνουμε τελείως. Μπορείς να κλειδώσεις, εάν θες να σταματήσεις, να ξεκουραστείς και να κάνεις μετά μια επόμενη επανάληψη. Αλλά αν είναι συνεχόμενες, δεν υπάρχει λόγος να κάνεις το κλείδωμα. Δεν κάνει να κλειδώνεις τις αρθρώσεις σου. Οπότε, η κίνηση, αν είναι επαναλαμβανόμενη, κάνουμε σχεδόν πριν κλειδώσει εδώ, εκεί. Εκείνο που σταματάει το χέρι, φυσιολογικά. Γιατί μετά ενεργοποιείς κι άλλο τον τρικέφαλο και στρεσάρεις τον αγκώνα σου. Γιατί δεν υπάρχει λόγος να τεντώνεις. Δεν κάνουμε εδώ τις μπαλαρίνες. Σε σταθερή επαναλαμβανόμενη κίνηση,
σχεδόν πριν το τέντομα. Εδώ είναι. Μπαπ. Μπαπ. Όχι εδώ. Εδώ. Μπαπ. Μπαπ. Και τώρα πάμε 50. 10. Δεν ξέρω πώς θα μπορέσω να τις βγάλω, γιατί πρόσφατα έκανα πάλι πάγκο, όρθιο για ώμους, οπότε το κόβω δύσκολο. Πάλι εκεί τα ίδια κιλά έκανα. Απλά δεν έχω ξεκουραστεί πλήρως ουσιαστικά και δεν κάνω κιόλας και γυμναστική και πάγκο όρθιο έτσι για ώμους, οπότε θα ταλαιπωρηθώ λίγο νομίζω. Πάμε. 50 κιλά, 10 επαναλήψεις. Μία, δύο, τρεις, 4, 5, 6, 7. Δηλαδή και εδώ δεν τεντώνω τελείως. Το τέντωμα τελείως είναι εκεί. Σχεδόν μέχρι πάνω. 8, 9. Την έχουν ακούσει καλά εγώ με την προηγούμενη φορά. Και κατεβάζουμε κιλά τώρα για να βάλουμε τα μεγάλα. 60. Πάμε στα 60 κιλά. 8 επαναλήψεις. Αν θέλουμε, κάνουμε ένα μεγαλύτερο διάλειμμα εδώ λίγο. Μιας και είναι και τα πιο υψηλά κιλά που θα κάνουμε. Παίρνουμε λίγο ανάσα. Το πάω λίγο γρήγορα. Να πάμε λίγο πιο γρήγορα το βίντεο. 60 κιλά, 8 επαναλήψεις. Οχτώ θέλουμε. Τώρα μα βγούνε θα δούμε. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Οχτώ βγήκαν με πολλή προσπάθεια. Και τώρα απευθείας ρίχνουμε από τα 60. Πάμε 40. Δηλαδή 30%. Τι έγινε? Λάθος. 40 και κάνουμε από εδώ γάμω το σπίτι. 40 όσες επαναλήψεις βγούνε. Δεν αναγκαστικό να βάλετε 40 ανάλογα με τα κιλά που θα παίξετε εσείς. Δηλαδή, άμα κάνεις 50 θα το πας στα 30, ξέρω εγώ. Άμα κάνεις 50 το τελευταίο σου σετ. Απευθείας μπαίνουμε, δεν ξεκουράζομαστε πολύ. Ίσα ίσα να μπουν τα κιλά και μπαίνουμε. Πιστεύω θα κάνω 12-15, δεν ξέρω. Όσες βγούνε. Φούλατσε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 11. Πήγαινε με το ζόρι άλλο λίγο, αλλά πρέπει να κρατήσουμε δύναμη και για τα επόμενα.
Ωραία. Φεύγουμε τώρα, θα αφήσουμε τελευταίο τα deadlift. Τώρα θα πάμε για ίσιο πάγκο, διότι στα deadlift είναι πιο εύκολο, γιατί δεν κάνουμε συγκεκριμένα μία μυϊκή ομάδα, συνδυάζουμε όλο το σώμα και περιέχει και πολλή πόδια, οπότε εκεί αντέχουμε λίγο παραπάνω. Ενώ στον πάγκο έχουμε κάψει ήδη τους ώμους εδώ που λειτουργούν και στον πάγκο. Στον πάγκο όμως βαράει εδώ. Έχουμε κάνει ήδη ώμο, οπότε πρέπει να κρατήσουμε λίγο ενέργεια για bench press και στο τέλος τα deadlift. Αν κάνετε δηλαδή αυτό το τριπλό συνδυασμό με τις bench press, deadlift και shoulder press, ή θα κάνετε πρώτα bench press και μετά shoulder press, ή shoulder press και μετά bench press, το deadlift πάντα τελευταίο. Ετοιμάζουμε το χώρο, κλείνω το βίντεο. Έχουμε ετοιμάσει τον πάγκο για το στήθος. Για το bench press έχω βάλει 40 κιλά και δεν θα κάνω ζέσταμα, θα το πάμε ακριβώς όπως πριν, από 40 που το πήγα 40, 50, 60, τώρα θα το πάω 40, 60 και 80 το τελευταίο set. Και θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Πάλι 12 επαναλήψεις, 10 και 8 στο τελευταίο set. Και μετά πάλι ρίχνουμε και κάνουμε με λιγότερα κιλά, πολύ περισσότερες επαναλήψεις. Οπότε έχω βάλει 40, κανονικά κάνω ζέσταμα στο bench press. Και ο λόγος που δεν θα κάνω ζέσταμα στο bench press τώρα είναι γιατί έκανα πιέσεις ώμων που δουλεύει πολύ όμως και εδώ όλο το σημείο υψηλά κοντά στον ώμο και στο στήθος. Οπότε δεν θα κάνω γιατί ήδη έχω ταλαιπωρηθεί. Οπότε έχει ζεσταθεί το κύριο σημείο που είναι κοντά στο στήθος εδώ πέρα. Και μπορεί και ελάχιστα το στήθος. Οπότε ουσιαστικά τα 40 κιλά τώρα είναι ζέσταμα για μένα. Αλλά θα πούμε ότι είναι working set. Ξεκινάμε. 12 επαναλήψεις με 40. Πού είναι μαλάκια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάει κύριο. Έκανα παραπάνω, γιατί μου ήταν όντως ελαφριά, μπορούσα να κάνω κι άλλα, 20 άνετα. Έκανα 15, αλλά εμείς στοχεύουμε ακόμα στον βασικό μας στόχο που είχαμε εξ αρχής και πάμε τώρα στα 60. Τώρα έχουμε 50, 20 και 20 και 10, 50 και βάζουμε 2 μεσάρια από κάθε μεριά και πάμε 60 και στα 60 θα κάνουμε όντως 12 επαναλήψεις. Για να δούμε από μπαταρία τι λέει. Καλά πάει. Λοιπόν, πέρασε λίγο, βάλαμε τα κιλά, 60 κιλά, 12 επαναλήψεις. Πατάμε πίσω τους ώμους, σαν να βάζουμε κόντρα στον πάγκο, μπαπ, και κλειδώνουμε. Ουσιαστικά πάνε πάνω και πίσω. Αυτό είναι αυτόματο, δηλαδή επειδή είσαι ήδη χωμένος έτσι, λίγο πάνω, εδώ, λίγο, δεν πάνε άλλο. Μπαπ, μπαπ. Αλλά δεν χρειάζεται, το κάνεις αυτόματα αυτό. Δεν χρειάζεται να κάνεις πάνω τους ώμους, απλά βάζεις απευθείας με την πλάτη κόντρα πίσω. 60-12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Και όπως και στις πιέσεις όμως, εξήγησα γιατί δεν χρειάζεται να τεντώνεις τους αγκώνες, διότι πάντα όταν τεντώνεις αγκώνες δίνεις περισσότερη έμφαση στα τρικέφαλα, το οποίο δεν το θέλουμε, γιατί ούτε στους ώμους θέλουμε να γυμνάσουμε τρικέφαλα, θέλουμε να αφοσιωθούμε στους ώμους. Όπως και στον πάγκο, όσο τεντώνεις φαίνεται κιόλας. Εδώ, άλλη ενεργοποίηση έχει εδώ το τρικέφαλο και άλλη μόλις πας να τεντώσεις. Αυτή είναι η κίνηση. Οπότε, σε πιέσεις, αν δεν θέλεις να αφοσιωθείς τρικέφαλο,
όπως στον πάγκο και στους ώμους, δεν τεντώνεις τελείως. Τεντώνεις λίγο πριν το κλείδωμα, εδώ. Γιατί, όπως και φαίνεται, εδώ το τρικέφαλο δεν έχει ενεργοποιηθεί τελείως. Όσο πας πιο μπροστά, αρχίζει να λειτουργεί. Εμείς θέλουμε να αφοσιωθούμε στήθος και ώμους. Λοιπόν, και τώρα πάμε από 60-80. Τώρα, άμα τα βγάλω δεν ξέρω, γιατί με έχει γαμίσει και λίγο η πλάτη. Παίζει να έχω πάθει τίποτα από τα γεράματα. Οπότε θα δούμε τώρα πώς θα βγουνε. 6 με 8 θα κάνω, κανονικά 8 κάνω κανονικά, εύκολα. Σε κανονικό σετ, αλλά και 8 να μην βγουνε, δεν με ενδιαφέρει πολύ. Έχουμε, όπως είπαμε, το αμέσως επόμενο σετ με λιγότερα κιλά, στο οποίο θα διαλύσουμε τελείως ό,τι μας έχει μείνει. Αρχίζει να βγαίνει και λίγο η φλέβα εδώ. Έχουμε 80 κιλά συνολικά. Θέλουμε 8 επαναλήψεις. Μπορεί να κάνω 6, αλλά δεν με νοιάζει. Λίγο νερό. Όπως βούνες, 88. Μία, δύο, τρεις, 4, 6, 7. Εντάξει. Μπορούσαν να βγουν και άλλες. Αλλά δεν θέλουμε τώρα να πεθάνουμε. Όπως είμαστε εδώ, να μην ταλαιπωρούμαστε. Από 80 θα πάμε απευθείας 40 και κάνουμε μέχρι θανάτου όσες επαναλήψεις βγουνε. Μία, δύο, τρεις, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 8. Μπορούσα κι άλλο, αλλά δεν χρειάζεται. Νιώθω ήδη τα τσιμπήματα εδώ στο στήθος, λες και σου βάζουν καρφίτσες. Και τώρα αλλάζουμε όλο το σκηνικό και πάμε να κάνουμε τελευταία άσκηση deadlift και θα εξηγήσουμε πάλι κάποια πράγματα. Ο λόγος που δεν έβαλα για εμένα, τώρα που είπα στο βίντεο bench press, deadlift και shoulder press, ο λόγος που δεν έβαλα αντί deadlift, ας πούμε, squat, είναι διότι καταρχήν έχω κάποια θέματα στα πόδια. Τα έχω καταστρέψει λίγο με ποδήλατα και τέτοια. Οπότε είναι καλύτερη επιλογή να κάνεις deadlift παρά squat, καθίσματα. Γιατί στα καθίσματα, στα squat, αφοσιώνεσαι αποκλειστικά στο κάθισμα, στο βάθος, όπως το λένε, και πιέζεις πολύ τα γόνατα, ταλαιπωρείς πολύ τα γόνατα. Στο deadlift δεν κάνεις τόσο, δεν πέφτεις τόσο βαθιά. Είσαι σχεδόν στα squat, πέφτεις 1/3 παραπάνω. Πώς το λένε, άλλο 25% παραπάνω από ό,τι σκύβεις στα deadlift. Επίσης, στα deadlift συνδυάζεις και άλλες, είναι αλλιώς οι μοίρες,
συνδυάζεις και άλλες ημικές ομάδες, δεν τραβάς, δηλαδή δεν σπρώχνεις με τα πόδια μόνο και απλά έχεις τα κιλά πάνω σου σαν να τσουβάλι. Τραβάς με τα χέρια, τα κιλά είναι λίγο από μπροστά, είναι όλα λίγο αλλιώς ρυθμισμένα. Και πάνω απ' όλα δεν σκύβεις τόσο πολύ. Οπότε, αν έχετε κι εσείς κάποιο θέμα στα πόδια ή το οτιδήποτε, αν θέλετε να επιλέξετε ανάμεσα από squat ή deadlift, καλύτερα να κάνεις deadlift. Πάμε να ετοιμάσουμε. Λοιπόν, φτιάξαμε το χώρο και βάζουμε εδώ βάζουμε τα πατάκια. Αν δεν έχετε, δεν είναι αναγκαίο. Αλλά ο λόγος που βάζω τα πατάκια είναι για να κάνουμε λιγότερο θόρυβο. Να κόψουμε λίγο τα μπαμπούμ που ρίχνουμε τα κιλά λίγο εδώ. Και πάλι, άλλη μια λεπτομέρεια. Λόγω του ότι, όπως είπα, έχω ταλαιπωρήσει τα πόδια μου με μαλακίες. Τα κιλά που θα φτάσουμε πάλι θα είναι 80. Τα 80 πιστεύω θα τα σηκώσω εύκολα. Έχω να κάνω deadlift. Παίζει να έχω να κάνω και κάτι χρόνια. Αλλά νομίζω τα 80 θα είναι εύκολα. Γενικά δηλαδή δεν πάω πάνω από τα 80. Εκεί το max. Πάμε να κάνουμε ένα ζέσταμα. Θα μου πείτε γιατί βάζεις 20 και 20 απευθείας. Ο λόγος το ότι βάζω 20 και 20 απευθείας είναι ότι θέλω και γενικά θέλουμε στα deadlift τα κιλά να είναι ψηλά, η μπάρα να είναι ψηλά, όχι πολύ κάτω, για να μην σκύβουμε. Όχι μόνο επειδή έχω θέμα, αλλά γενικά έτσι είναι. Άμα θες να κάνεις ζέσταμα, σαφώς και θα βάλεις, άμα θες λιγότερα, θα βάλεις λιγότερα και θα κάνεις πάνω κάτω, πάνω κάτω. Εγώ τώρα δεν θέλω να σκύβω παραπάνω. Οπότε βάζω τις μεγαλύτερες πλάκες, 50 κιλά συνολικά, μαζί με την μπάρα. Και θα ξεκινήσω με αυτό ένα ζέσταμα. Επαναλήψεις τώρα 8 με 15 max, αν και δεν νομίζω, δεν θέλω να κάνω 15, 8 με 12. Να μειώσουμε λίγο το στρες. 8 με 12 επαναλήψεις. Σταθερά. Παίρνουμε σωστή θέση. Τα πόδια σχεδόν όσο τους ώμους και εμένα με βολεύουν και λίγο πιο κλειστά. Πάντα έτσι έπαιρνα τη θέση. Προετοιμαζόμαστε. Σκύβουμε. Εδώ δεν είναι η ετοιμοπόλεμη θέση. Και όπως εδώ κάνεις αυτό. Και από εκεί σηκώνεις. Οπότε εδώ δεν έχουμε κλειδώσει και κάνουμε αυτό. Μπαπ. Μία. Ξανά. 2. 3. 4. Καλό είναι να ξεκλειδώνεις και να ξανακλειδώνεις, να μάθεις καλύτερα την κίνηση. Είμαστε εδώ, μπαπ, σηκώνεις. Κομπλέ. Κάμια δεκαριά έκανα, πιστεύω. Αυτές είναι. Κιλά θα φτάσουμε μέχρι 80. Και σετ δεν θα κάνουμε πάρα πολλά. Maximum 3, πιστεύω. Οπότε πάμε τώρα για 60. Βάζουμε ακόμα 5 και 5. Με αυτές τις ασκήσεις θα έχουμε σχεδόν όλα. Δεν λέω ότι είναι το καλύτερο να κάνεις μόνο αυτό. Με 3 ασκήσεις έχεις σχεδόν από όλα τα πράγματα. Έχεις και την αφοσίωση και την έμφαση, όπως το λένε, στο στήθος. Έχεις την έμφαση στους ώμους, που βαράει καλά αυτή η άσκηση.
κι ας είναι μόνο μία, έχει στήθος. Και τα πιο βασικά κομμάτια που θέλεις έτσι να αναδείξεις και να συγκεντρωθείς και να κάνεις καλύτερη δουλειά και να φαίνονται πιο εμφανίσιμα είναι το στήθος που θέλουμε να φαίνεται και η ώμη είναι ένα από τα κύρια πράγματα. Οπότε έχουμε στήθος στο bench press, ώμους με το shoulder press και αυτό εδώ πέρα γυμνάζει και πόδια και τα πάντα όλα, και πόδια και πλάτη και δικέφαλα γιατί τραβάς με τα χέρια και λίγο εδώ, πώς το λένε, τραπεζοειδής, όλα. Έχει πόδια, έχει πλάτη, έχει, τι να σου πω, έχει πατούσες, ότι όλα τα πιάνει. Γάμπες, τα πάντα όλα. Οπότε έχουμε σχεδόν απ' όλα μόνο με 3 ασκήσεις. Μπορείς να κάνεις σίγουρα και άλλες ασκήσεις και άμα είσαι και στο γυμναστήριο, να κάνεις παραπάνω πράγματα, δεν θα κάνει κακό. Απλά εδώ είναι η εύκολη λύση, αν δεν έχεις μεγάλο εξοπλισμό, με μία μπάρα, ένα πάγκο, κιλά και τους ορθοστάτες, δηλαδή τα βασικά πράγματα, μπορείς να κάνεις όλα αυτά. Έχουμε βάλει 60, θα κάνουμε πάλι κάποιες επαναλήψεις. Μία. 2. Εδώ μας νοιάζει και λίγο η σταθερότητα. Και όχι τόσο πολύ η δύναμη. 4. Ή 5, δεν ξέρω. 6. 7. Άλλη μία θα κάνω, δεν θέλω παραπάνω. Και είπα γιατί προσέχω στο deadlift και γιατί αποφεύγω τις πάρα πολλές επαναλήψεις. Γιατί δεν θέλω να ταλαιπωρώ τόσο τα πόδια. Θα συνδυάσουμε λίγο, θα κάνουμε και από αυτό, αλλά μέχρι εκεί. Και τώρα επειδή ανεβαίνω τα κιλά, καλό είναι όσο ανεβαίνεις να κατεβάζεις και επαναλήψεις. Και πόσο μάλλον, άμα έχεις κάποιο θέμα στα πιο υψηλά κιλά, κάνεις λιγότερες επαναλήψεις, γιατί υπάρχει και μεγαλύτερη ταλαιπωρία και μεγαλύτερος κίνδυνος. Στα λιγότερα κιλά μπορείς να κάνεις περισσότερες επαναλήψεις, γιατί έχεις πατήσει μεγαλύτερο χώρο να δουλέψεις, πώς το λένε. Είναι λιγότερο επικίνδυνα και ταλαιπωρούν λιγότερο τις αρθρώσεις και το σώμα. Οπότε, μας έμεινε το τελευταίο κομμάτι, τα deadlift, ένα τελευταίο set. Και θα βάλουμε και μια ζωνίτσα, αφού είμαστε που είμαστε εδώ ταλαιπωρημένοι άνθρωποι και έχουμε γεράσει πριν την ώρα μας από τις μαλακίες. Ας βάλουμε και μια ζωνίτσα, 80 κιλά. Στα κιλά μου είναι και λίγο παραπάνω αυτή τη στιγμή τα κιλά, οπότε γιατί να μην βάλω μια ζώνη. Έχω παχύνει, οπότε δεν μπαίνει πολύ μέσα η ζώνη. Παλιά έμπαινε full, τώρα την έχω βάλει στο 3. Παλιά την έβαζα μέχρι το 5, μπορεί και 6. Όταν ήμουν λίγο πιο γραμμωμένος, πιο κομμάτια. Λοιπόν, πάμε. 6 με 8 επαναλήψεις, κυρίως 6. Αν μπορώ και μου φαίνονται εύκολα θα κάνω και 8. Αλλά περισσότερο θα στοχεύσω για 6. Πάμε. Μία.
Εντάξει, δεν βγαίνουν και δύσκολα, αλλά δεν θέλω να γαμάω τα πόδια μου. Επίσης το ακούω το πόδι μου εδώ κάνει κρατσακρούτσα. Πάμε. Μία τελευταία επανάληψη. Σταθερή πάλι. Δεν ξέρω αν παρατηρήσατε. Όταν έχεις τη ζώνη, υποτίθεται παίρνεις αέρα από το στομάχι. Και όπως παίρνεις αέρα και σφίγγεις παράλληλα, βάζεις κόντρα στη ζώνη και ουσιαστικά κρατάς πιο σταθερή εδώ όλη τη σπονδυλική στήλη, τη μέση και αυτά. Οπότε παίρνεις από το στομάχι, έχω βγάλει και βάζει κόντρα αυτή τη στιγμή. Βγάζεις αέρα, παίρνεις από το στομάχι και σφίγγεις τους κοιλιακούς μπαμ και τραβάς. Πάμε. Άλλη μία σταθερή. Αυτό ήταν, παιδιά. Δεν έχουμε κάτι άλλο για σήμερα. Είδαμε ένα γρήγορο τρόπο εδώ για να γυμναστείς. Αν δεν έχεις πολλά πράγματα και πολλές επιλογές. Αν θέλεις να φτιάξεις σώμα, θα το φτιάξεις ακόμα και χωρίς τίποτα. Πέτρες να σηκώνεις, άμα θέλεις φτιάχνεις σώμα. Θέλεις να υπάρχει και όλα τα άλλα έρχονται. Πάνε τα posing. Πάνε τα posing, πάνε τα πάντα. Δώσε. Πάρτα. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι... Πω, τι έγινε, μαλάκα. Πετάχτηκε, τρελάθηκε. Η αλήθεια είναι ότι είμαι πολύ καλά. Ένα καλό που έχω είναι ότι και χωρίς γυμναστική, το σώμα μου για χρόνια πάντα κρατάει. Λοιπόν, έχουμε βγει για λίγο τρέξιμο. Ένα δεκάλεπτο θέλω να κάνω τρέξιμο συνολικά. Μου τέλειωσε η μπαταρία πριν, όπως ήμουν κάτω στο γυμναστήριο. Όχι μπαταρία. Γάμω το σπίτι σου. Μου τέλειωσε η μνήμη. Οπότε βγήκαμε τώρα για ένα τρεξιματάκι. Πρώτα ζέσταμα περπάτημα και ένα δεκάλεπτο τρέξιμο. Πάμε. Φοβήθηκε το παλικάρι. Λέει κάτσε μην είμαι κανένας τρελός και τον μαχαιρώσω μες στα σκοτάδια. Πόσο τραβάει. Πάλι καλά που έχω την κάμερα και μπορώ να δω την ώρα, όχι την ώρα, τα λεπτά. Γιατί μου έχει τελειώσει η μπαταρία από το κινητό και άμα δεν είχα την κάμερα τώρα δεν θα ήξερα καν πόσο έτρεχα. Πόσο πάμε, κανένα λεπτό. Δεν βλέπω κιόλας. 2:40.
Τώρα πέφτει ανηφόρα. Καλή γυμναστική, μάγκες. Αλλά το τρέξιμο είναι άλλο πράγμα. Εγώ δεν μπορώ να τρέξω πολύ γιατί είμαι ανάπηρος. Αλλά αν μπορείτε να τρέξετε ή θέλετε να το αναπτύξετε, καλό είναι να το κάνετε. Καλή γυμναστική. Σου φτιάχνει το σώμα, σου χτίζει το σώμα, την εμφάνιση, τη δύναμη, τα πάντα όλα. Αλλά το κάρντιο και το τρέξιμο έχουν άλλα καλά. Παλμή πρέπει να είναι τώρα 170. Πόσο έτρεξα? Έτρεξα κανένα τρίλεπτο. 12 λεπτά βίντεο θέλουμε να φτάσουμε ουσιαστικά. Περίπου. Κάπου στα 12. Τώρα θα έχω κάνει 8-10 λεπτά περπάτημα, τρέξιμο. Και πολύ είναι. Είμαι που είμαι ανάπηρος, είμαι και πεθαμένος. Τα έχω παρατήσει κιόλας, έχω πάρει και λίγα κιλά. Και πολύ είναι μετά από γυμναστική κιόλας, αφού μπορώ να κουνηθώ και να τρέξω. Ουσιαστικά άλλο ένα τετράγωνο θα κάνω. Και αυτό που είπα, το τρέξιμο και το κάρντιο έχει άλλα πράγματα. Έχει την αντοχή, σου φτιάχνει. Ναι, μπορούν και τα βάρη. Τι να πω. Μπορούν και τα βάρη κατά 20-30% να σου φτιάξουν την αντοχή από το επίπεδο που είσαι τώρα. Αλλά το κάρντιο, κατά τη γνώμη μου, σε πάει 50-75%, σε ανεβάζει με την προπόνηση. Οπότε παιδιά, κάντε κάρντιο. Και άμα δεν μπορείτε να κάνετε γυμναστική, βάρη τα πάντα όλα, κάντε περπάτημα. Πώς είμαστε? Εφτά λεπτά. Πάμε άλλο ένα κύκλο, τετράγωνο. Επειδή δεν τρέχω γενικά και έχω και τα θέματα και έκανα και τα deadlift πριν, με κόβουν τώρα τα γαλάμια. Πάω σακότα. Πάμε λίγο. Ένα μικρό διάλειμμα, γιατί δεν είμαι για πολλά. 9 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα τραβάω. Έχουμε κανένα τρίλεπτο ακόμα. VIP security. Τι πράγματα είναι αυτά?
VIP security και είναι παρκαρισμένο το αμάξι. Πρέπει να είναι στη γύρα. Οι κλέφτες τριγυρνάνε τα βράδια. Πάμε λίγο grind. Ουσιαστικά τώρα τελευταία ανηφόρα είναι. Έχει μείνει άλλο 1,5 λεπτό, 1,5-2 λεπτά μέχρι να ανέβω την ανηφόρα. Θα έχουν περάσει. Ακόμα και ένα δεκάλεπτο τρέξιμο είναι αρκετό. 10-20 λεπτά μια χαρά είναι. Τώρα επειδή είμαι μέσα στα στενά δεν τρέχω. Θα τρέξω λίγο στην ανηφόρα τώρα. Πάμε. Ούτε ένα λεπτό. Ο χρόνος ουσιαστικά έχει περάσει. Στα 13 λεπτά τώρα έχει φτάσει η κάμερα. Πάμε. Τώρα φτάσαμε. Τέλος παιδιά. Αυτό ήταν για σήμερα. Κάντε like, subscribe και γράψτε ό,τι θέλετε κάτω στα σχόλια. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Φτάσαμε παιδιά. Respect στην κάμερα. Έχει ακόμα πάνω από 50%, που σημαίνει ότι έχει σίγουρα και έχει τραβήξει, τι να πω, έχει τραβήξει 1 ώρα και βίντεο. Που με 50% σημαίνει ότι έχει ακόμα σίγουρα 15 λεπτά ακόμα βίντεο. Γιατί είναι 2 κομμάτια. Είναι η βασική κάμερα που έχει 100% μπαταρία και είναι και το δεύτερο που είναι σαν υποβοήθημα και φορτίζει τη βασική. Οπότε είναι 100% και άλλα 100%. Έχει μείνει 50% μόνο στη βασική κάμερα, που σημαίνει ότι από τη 1 ώρα και που έχει τραβήξει και έχει εξοδευτεί το 75% όλης της μπαταρίας και των διονών μαζί, με 50% που μας έχει μείνει, το 1/4 δηλαδή, τραβάμε ένα 15 λεπτάκι ακόμα. Respect στην κάμερα. Άμα θέλετε να μάθετε ποια κάμερα έχω, γράψτε μου πάνω κάτω στα σχόλια και θα σας δείξω. Αυτό, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Τελειώσαμε. Κάναμε το grind. Τελείωσε το grind. Ήρθε η ώρα της ξεκούρασης και αποθεραπείας. Οπότε τα λέμε παιδιά σε άλλο βίντεο.